Δημιουργήσαμε τις ομάδες γονέων από ανάγκη να ενισχύσουμε το ρόλο των γονέων. Θεωρήσαμε ότι όταν οι γονείς ενδυναμωθούν μέσα από το ρόλο τους, θα μπορέσουν να παρατηρήσουν και να κατανοήσουν περισσότερο τη συμπεριφορά των παιδιών τους και ανάλογα να τροποποιήσουν και τη δική τους. Συνειδητοποιούν ότι η γονέας είναι αυτός που συνεχώς εξελίσσεται με βάση τις ανάγκες της οικογένειάς του. Οι δύο ομάδες γονέων που λειτουργήσαν φέτος ήταν με την Κατερίνα Θεού, που είναι ψυχολόγος, η δεύτερη ομάδα με την διαιτολόγο, διατροφολόγο και σύμβουλο συστημικής ψυχολογίας Ειρήνη Μασαούτη. Εμένα προσωπικά σαν να με φώτισε λιγάκι, δηλαδή με φώτισε κάποια πράγματα που δεν μπορούσα να είχα σκεφτεί για μένα, για το παιδί μου. Έμαθα πράγματα για το παιδί μου. Θεωρώ ότι μέσω κάποιων συμβουλών και κάποιων άλλων γονιών που μοιράστηκαν την εμπειρία τους, φέρομαι και καλύτερα στο παιδί μου και δεν έχω όχι απαιτήσεις. Εντάξει, δεν θέμα απαιτήσεις. Ξέρω πώς να χειριστώ κάτι καλύτερα, μου φαίνεται. Αποφάσισα να ήρθα και δεν πιστεύω ότι επειδή περισσότερο παίρνεις, δεν είναι ακούω κάποιον ειδικό να μας μιλάει ή ακούω κάποιον να μου προτείνει τι πρέπει να κάνω. Πιο πολύ με τους υπόλοιπους γονείς, ο καθένας μοιράζεται την εμπειρία του και βλέπεις ότι αυτά που τραβάς εσύ ή που περνάς ή που οι δυσκολίες που σου φέρνουν το βουνό είναι σε όλους οι ίδιες. Συμπαράσταση. Ναι, μπράβο, συμπαράσταση και παίρνεις δύναμη και από αυτό το κομμάτι και συγχρόνως σου έρχονται κάποιες λύσεις, σου βλέπεις με άλλο μάτι την όλη κατάσταση που αντιμετωπίζεις στο τέλος. Και μόνο που αισθάνεσαι ότι δεν είσαι μόνος σου. Αυτό, παίρνεις άλλη δύναμη. Άλλοι περνάνε χειρότερα, άλλοι περνάνε καλύτερα, άλλοι περνάνε τα ίδια. Επίσης μας άρεσε ότι είναι βιωματικό. Ναι, βέβαια. Και δεν είναι μία. Σε κάποια ίσως να ήταν. Δηλαδή φάνηκε μέσα και ότι περιμέναμε κάποιες απαντήσεις τις οποίες δεν τις είχαμε πάρει. Δηλαδή περίμενες ότι μετά από αυτό θα σου πει ο ειδικός ότι ναι, εντάξει, το συμπέρασμα είναι αυτό, μπορείτε να κάνετε αυτό. Πάρα αυτό, ναι, και πήγαινε σπίτι σου. Σε κάποια δεν έγινε, ήταν καθαρά ό,τι κάνετε εδώ με τις ασκήσεις κτλ. Και όταν αυτό το πράγμα όταν συναντάς και άλλους γονείς, μοιράζεσαι πράγματα που σίγουρα έχεις να μοιραστείς, σίγουρα θες να ακούσεις, είναι σαν να τρώεις με το παιδί σου κάτι και να λες στον άλλο, εσύ να το τρώει αυτό το παιδί σου. Όλοι οι γονείς έχουν ένα ερωτηματικό. Est-ce que t'as pris la pluie? Est-ce que t'as pris la plage?